Γεια σας παιδιά, καλώς ήρθατε κοντά μου. Εδώ μπροστά μου έχω ένα βιβλίο λίγο διαφορετικό από τα άλλα, λίγο αλλιώτικο. Ένα μαγικό βιβλίο, στο οποίο αν φερθούμε καλά και αν το ανοίξουμε προσεκτικά, ίσως μας ψιθυρίσει ένα πολύ ωραίο παραμύθι. Ας το ανοίξουμε να δούμε. Μια φορά και ένα καιρό, σε ένα όμορφο δάσος ζούσε ένας λαγός. Ο λαγός ήταν γρήγορος, πολύ γρήγορος. Και φυσικά το ήξερε. Κάθε μέρα καφιόταν στους φίλους του. «Κανείς δεν μπορεί να με νικήσει στο τρέξιμο», έλεγε γελώντας. «Είμαι πιο γρήγορος από όλους σας». Ένα απόγευμα, καθώς πήγαινε τη βόλτα του, είδε τη χελώνα να περπατάει αργά, πολύ αργά. Τότε άρχισε να γελάει και να την κοροϊδεύει μπροστά σε όλα τα ζώα. «Χελώνα, είσαι πολύ αργή, έτσι όπως πας, ούτε μέχρι το ποτάμι δεν θα φτάσεις μέχρι το βράδυ». Και όλα τα άλλα ζωάκια γελούσανε με τη χελώνα. Τότε η χελώνα τον πλησίασε ήρεμα και του είπε: «Λαγέ, μπορεί να είμαι αργή, αλλά θέλεις μήπως να κάνουμε έναν αγώνα?» Ο λαγός τότε ξέσπασε σε γέλια. «Εγώ αγώνα με σένα, είσαι με τα καλά σου, θα σε κερδίσω για πλάκα. Αλλά αφού επιμένεις, εντάξει, ας το κάνουμε». Τότε ο λαγός διάλεξε μια διαδρομή πολύ μεγάλη και όλα τα ζωάκια βοήθησαν ώστε να φτιάξουν το γήπεδο και να γίνει ο αγώνας του λαγού με τη χελώνα. Όταν όλα ήταν έτοιμα λοιπόν, η Αλεπού που ήταν ο διαιτητής σε αυτόν τον αγώνα σφύριξε και ο αγώνας ξεκίνησε. Ο λαγός κατευθείαν έφυγε σαν αστραπή. Σε λίγες στιγμές είχε χαθεί μπροστά. Η χελώνα ούτε που τον έβλεπε. Είχε μείνει πίσω και πήγαινε πολύ πολύ αργά, αλλά συνέχιζε. Κάποια στιγμή ο λαγός κοίταξε πίσω του. «Έχω χρόνο», σκέφτηκε. «Δεν θα με φτάσει ποτέ η χελώνα. Ας φάω μερικά από τα καρότα μου». Όμως δεν έφαγε μερικά, έφαγε πολλά από τα καρότα του. Βαριστομάχιασε και όπως είχε ξαπλώσει κάτω από ένα πολύ ωραίο δέντρο, αποκοιμήθηκε. Η χελώνα δεν είχε σταματήσει το περπάτημα, σιγά σιγά, βήμα βήμα, αργά αλλά σταθερά. Μετά από αρκετή ώρα και πολύ κούραση, πέρασε τον κοιμισμένο λαγό και συνέχισε στον ίδιο αργό ρυθμό, αλλά συνεχόμενο ρυθμό. Όταν ο λαγός λοιπόν ξύπνησε, κοίταξε να δει τη χελώνα πίσω του, δεν την είδε. Τότε κοίταξε μπροστά και είδε τη χελώνα μπροστά πολύ κοντά στη γραμμή του τερματισμού. «Όχ, αποκοιμήθηκα και με πέρασε η χελώνα. Πρέπει να τρέξω πάρα πολύ γρήγορα τώρα». Και όντως έβαλε τα δυνατά του, αλλά ήταν πλέον αργά, πολύ αργά. Η χελώνα είχε ήδη κερδίσει. Όλα τα ζώα χειροκροτούσαν και λέγανε μπράβο στη χελώνα, την αγκαλιάζανε, ενώ ο λαγός αναγκαστικά έσκυψε το κεφάλι και έδωσε το χέρι στη χελώνα. «Μπράβο χελώνα, κέρδισες δίκαια», παραδέχτηκε. Γιατί παιδάκια, δεν κερδίζει πάντα όποιος τρέχει πιο γρήγορα, αλλά όποιος δεν σταματά και όποιος δεν το βάζει κάτω ποτέ. Και κάπως έτσι τελειώνει η σημερινή μας ιστορία. Το μαγικό βιβλίο κλείνει για σήμερα, αλλά κάθε σελίδα κρύβει μια νέα ιστορία. Καληνύχτα και όνειρα γλυκά σας.